Ονομάζομαι Ειρήνη Μητούδη, ασχολούμαι με την αρχιτεκτονική διακόσμηση εσωτερικών χώρων εδώ και 30 χρόνια. Από ιδιωτικές κατοικίες, επαγγελματικούς χώρους, καταστήματα, γραφεία. Είναι μια δουλειά την οποία την αγαπώ πολύ. Μια δουλειά που έχει πολλές απαιτήσεις. Χρειάζεται να έχεις φαντασία, να έχεις γνώση σχεδίου, να μπορείς να επικοινωνήσεις με πελάτη, με τα συνεργεία για να εκτελεστεί το έργο, να κάνεις ένα προκοστολόγιο, να μπορέσεις να τηρήσεις ημερομηνίες εξέλιξης του έργου και να είσαι OK στις υποχρεώσεις σου. Αποφάσισα να κάνω αυτές τις διαφάνειες λοιπόν με θέμα την διακόσμηση, που είναι πάνω από 200, θεωρώντας ότι μπορώ να βοηθήσω αρκετά όσους τους αρέσει το κομμάτι αυτό, τους αρέσει να δίνουν μια νέα πνοή στο σπίτι, τους αρέσει να ανακαινίζουν το χώρο τους, ακόμα και σε αυτούς που έχουν κάποια κατοικία που ίσως την νοικιάζουν με βραχυχρόνια μίσθωση. Θα πούμε πολλά tips, θα δώσουμε ιδέες χρωματικές, θα μιλήσουμε για ανθρωπομετρικές μετρήσεις, για φωτισμό που είναι το α και το ω στην διακόσμηση εσωτερικού χώρου και πολλά άλλα ακόμα. Οι πρώτες διαφάνειες θα σας τις παρέχω δωρεάν, έτσι, για να δείτε τι ακριβώς σας περιμένει στα επόμενα. Και συνεχίζω εδώ διαβάζοντας, μετά από 30 λοιπόν χρόνια επαγγελματικής δραστηριότητας στον χώρο των κατασκευών και των ανακαινήσεων, έχοντας δουλέψει σε εκατοντάδες έργα και έχοντας δει από κοντά τις πραγματικές ανάγκες του κόσμου, ένα πράγμα έγινε ξεκάθαρο. Ο άνθρωπος δεν θέλει απλώς να ανακαινήσει, θέλει να αλλάξει αίσθηση, θέλει να δώσει στυλ, θέλει να μπει στο χώρο και να πει «Αυτό είμαι εγώ». Στην πορεία όλων αυτών των χρόνων είδα ανθρώπους λοιπόν να ονειρεύονται αλλαγές, αλλά να φοβούνται να τις κάνουν, να πιστεύουν ότι χρειάζονται τεράστια budgets, πολύπλοκες λύσεις ή ειδικούς για τα πάντα. Η αλήθεια είναι διαφορετική. Σήμερα βρίσκομαι εδώ για να σας μεταλαμπαδεύσω όλη αυτή την εμπειρία, όχι θεωρητικά, όχι ακαδημαϊκά, αλλά πρακτικά, εφαρμόσιμα, ρεαλιστικά. Θα μοιραστώ μαζί σας τα απλά ουσιαστικά tips που η ARD χρησιμοποιεί σε κάθε έργο, μικρό ή μεγάλο, ώστε μπορείτε να έχετε κι εσείς, να δίνετε ένα χαρακτήρα σε έναν χώρο, να αποφεύγετε κοστοβόρα λάθη, να καταλαβαίνετε τι πραγματικά χρειάζεται ένα σπίτι, να κάνετε μόνοι σας τις αλλαγές που ονειρεύεστε. Γιατί η ανακαίνιση δεν είναι πολυτέλεια, είναι απόφαση, είναι γνώση, είναι σωστή καθοδήγηση. Και αν μετά από αυτά τα χρόνια έχω μάθει κάτι, είναι ότι η σωστή αλλαγή δεν ξεκινά από τα υλικά, ξεκινά από την αντίληψη. Διακόσμηση χώρου λοιπόν από το 0. Καλώς ορίσατε στον κόσμο αυτό του χρώματος και της εργονομίας. Στο Masterclass Διακόσμησης χώρου, σε αυτό το πρόγραμμα θα μάθεις λοιπόν πώς να δημιουργείς χώρους που δεν είναι απλά όμορφοι, αλλά λειτουργικοί, να εξυπηρετούν σωστά τις ανάγκες του ανθρώπου, αρμονικοί, να δένονται όλα μεταξύ τους και να νιώθεις ηρεμία, ελκυστικοί, να κάνουν τον άλλον να πει θέλω να μείνω εδώ. Αν είναι ο χώρος λοιπόν αφορά μόνιμη κατοικία, εξοχικό ή ακίνητο προς ενοικίαση, θα δεις πως η διακόσμηση γίνεται το εργαλείο που δημιουργεί ιδανικές συνθήκες διαβίωσης, ανανεώνει τη διάθεση, σε ηρεμεί, ανεβάζει την αξία του ακινήτου, αυξάνει τις κρατήσεις και φυσικά βελτιώνει τις αξιολογήσεις. Και κάτι πολύ σημαντικό, η διακόσμηση δεν είναι χάρισμα μόνο, είναι γνώση, είναι παρατήρηση, είναι σωστές αποφάσεις, άρα μαθαίνετε και αυτό ακριβώς θα κάνουμε εδώ για τη διακόσμηση
επηρεάζει τόσο πολύ. Ο χώρος δεν είναι απλά το σπίτι. Είναι το περιβάλλον που βλέπεις κάθε μέρα. Κινείσαι μέσα του, ξεκουράζεσαι, δουλεύεις ή φιλοξενείς άλλους ανθρώπους. Και επειδή ο εγκέφαλος μας δέχεται συνεχώς ερεθίσματα από το περιβάλλον, ο χώρος επηρεάζει τη διάθεση χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Εδώ έχω μια φωτογραφία λοιπόν από ε, μια δύσκολη μικρή κρεβατοκάμαρα χωρίς περιττά διακοσμητικά πράγματα, ίσα ίσα μια μεγάλη ντουλάπα και ούτε καν χωρούσαν τα κομοδίνα, για να είμαι ειλικρινής εδώ, οπότε μπήκαν αυτά τα φωτιστικά που είναι πάρα πολύ βοηθητικά ε, για διάβασμα, για ό,τι μπορεί να θέλει κάποιος έτσι λίγο πριν κοιμηθεί. Θα δούμε πολύ φωτογραφικό υλικό από δουλειές μου, από σχέδια, σε όλη την πορεία του σεμιναρίου. Τι μπορεί να πετύχει ένα σωστά διαμορφωμένος χώρος? Καταρχήν μειώνει το στρες. Όταν ένας χώρος είναι τακτοποιημένος, έχει σωστό φωτισμό, δεν είναι φορτωμένος, έχει ισορροπία χρωμάτων. Ο εγκέφαλος ξεκουράζεται, δεν έχει θόρυβο να επεξεργαστεί. Εδώ είναι πάλι έτσι η μελέτη μιας κατοικίας. Εδώ είναι η εξώπορτα του χώρου. Δημιουργήσαμε αυτό το έπιπλο για την τηλεόραση και για κάποια πράγματα που είχε η κυρία. Έτσι στο προθάλαμο καθρέφτης, ήταν και ο ηλεκτρολογικός πίνακας από εδώ πίσω, τον εξαφανίσαμε. Και από εδώ πηγαίνεις προς την κουζίνα, κρυφόφωτα, είναι όπως είπαμε και θα τα δούμε και αναλυτικά παρακάτω, ο φωτισμός έχει ιδιαίτερη σημασία σε έναν χώρο και είμαι υπέρ του να υπάρχουν πολλά φωτεινά σημεία και όχι απλά ένα κεντρικό, αμέσως αποκτά άλλη διάθεση ο χώρος. Παράδειγμα, ένα σαλόνι με πολλά λοιπόν διαφορετικά χρώματα, αντικείμενα και ασυντόνιστη διακόσμηση μπορεί να κουράζει χωρίς να ξέρεις γιατί. Αυξάνει την αίσθηση ευεξίας. Η ευεξία δεν είναι μόνο σπα και κεριά, είναι και άνετο κάθισμα. Σωστή θερμοκρασία χρωμάτων στο φως. Υφές που ζεσταίνουν, ριχτάρια, χαλιά, κουρτίνες. Σωστή διάταξη επίπλων, ώστε να κινείσαι εύκολα. Όταν ο χώρος λοιπόν είναι φιλικός, ο άνθρωπος νιώθει ασφάλεια. Δημιουργεί θετικές εντυπώσεις. Η διακόσμηση. Η πρώτη εντύπωση λοιπόν γίνεται μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Ένας χώρος που είναι φωτεινός, καθαρός οπτικά, περιποιημένος με μικρές λεπτομέρειες, π.χ. μαξιλάρια διακοσμητικά, κάποια φυτά, κάνει τον άλλο να νιώσει ότι εδώ κάποιος νοιάστηκε, κάποιος έχει ασχοληθεί πραγματικά με το χώρο. Εδώ βλέπουμε ένα άλλο σχεδιασμό ενός άλλου διαμερίσματος. Κάπου εδώ πίσω υπάρχει η είσοδος, ντουλάπα μπαίνοντας, ένας ωραίος καθρέφτης με τα LED, κρυφόφωτα με σοχές εδώ προθήκες. Φυσικά ο κρυφός φωτισμός τρέχει παντού. Και εδώ υπάρχει μια κατάσταση από πίσω, έχουμε τακτοποιήσει το πλυντήριο στο χώρο. Και εδώ μια τσαχπινιά με ένα γλυπτό, φωτεινά, λευκά, καθαρά συμμαζεμένα, ηρεμία, ξεκάθαρα. Η διακόσμηση αυξάνει την αξία ενός ακινήτου. Η διακόσμηση δεν είναι κόστος, είναι επένδυση. Αυτό μην το ξεχνάτε, γιατί δείχνει το χώρο πιο προσεγμένο, τον κάνει να φαίνεται πιο ακριβώς. Τον κάνει να ξεχωρίζει, μπορεί να δικαιολογήσει υψηλότερη τιμή διανυκτέρευσης ή ενοικίου σε περίπτωση που ο χώρος θέλετε είναι προς εκμετάλλευση. Γιατί στα online bookings η εικόνα είναι συχνά πιο σημαντική από την τοποθεσία. Νομίζω το βιώνουμε όλοι όταν πάμε να κλείσουμε έτσι κάπου για διαμονή. Σήμερα ο επισκέπτης δεν μπαίνει πρώτα στο σπίτι, μπαίνει πρώτα στις φωτογραφίες. Άρα ένα ωραίο αποτέλεσμα φωτογραφικό μπορεί να έχει και πολλά ωφέλη. Εδώ είναι ένα γραφείο ιδιωτικό σε κατοικία με μια ωραία βιβλιοθήκη, με μια πολύ ωραία θέα εδώ. Πάλι φωτισμός. Βλέπουμε εκτός από το γενικό φωτισμό που είναι σε ψευδορροφή, έχουμε και τις απλίκες. Δίνουν αμέσως μια άλλη χάρη στο χώρο. Η διαδικασία λοιπόν ποια είναι για να κλείσουμε κάτι, για να πάμε για διαμονή?
Βλέπουμε τη φωτογραφία, κάνει κλικ, διαβάζει τιμή, σχόλια και αποφασίζει. Άρα η διακόσμηση επηρεάζει άμεσα. Πόσα άτομα θα πατήσουν στο listing σου, πώς θα αποθηκεύσουν, πόσοι θα το κάνουν κράτηση. Με άλλα λόγια, η διακόσμηση είναι marketing ξεκάθαρα. Και πηγαίνοντας και στην τελευταία διαφάνεια, που σας παρέχω έτσι για να πάρετε μια πρώτη γεύση το τι και πώς. Σε αυτό το πρόγραμμα λοιπόν δεν θα μάθεις απλά βάλε ένα ωραίο χαλί και δύο μαξιλάρια, θα μάθεις να σκέφτεσαι σαν άνθρωπος που σχεδιάζει εμπειρία, είτε για το δικό σου χώρο, ή για το χώρο που διαθέτεις προς φιλοξενία. Δηλαδή, ποιος θα ζήσει εδώ, τι θα χρειαστεί, τι θέλω να νιώσει όταν μπει, τι κάνει το χώρο πρακτικό, τι τον κάνει αξέχαστο. Όταν μπαίνει κάποιος στο χώρο μου, θέλω να νιώσει ηρεμία, ζεστασιά, πολυτέλεια, καθαριότητα, ρομαντισμό, minimal taxi. Αυτό θα γίνει ο οδηγός για τις επιλογές διακόσμησης. Αυτές οι ερωτήσεις είναι που θα βοηθήσουν και εσάς τους ίδιους, είτε το ακίνητο είναι για προσωπική χρήση, βάζουμε κάτω και βλέπουμε τις ανάγκες της οικογένειας, των ανθρώπων που ζουνε, κάνουμε μια καταγραφή και μετά αποφασίζουμε με ήρεμα ήσυχα βήματα για τις τυχόν αγορές. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Ελπίζω να απολαύσετε όλο το ταξίδι.